Χριστοπούλου, έχεις το λόγο. Φίλες και φίλοι, είναι πραγματικά συγκινητική για μένα και τους συνεργάτες μου η παρουσία σας απόψε εδώ. Στην πρώτη συνάντησή μας, στην αρχή του προεκλογικού μας αγώνα. Εμείς ξεκινάμε σήμερα. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και θέλουμε να ξέρετε ότι αισθανόμαστε ένα με εσάς. Μας δίνετε κουράγιο και πίστη σε αυτό το δύσκολο αγώνα. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να κάνω μια μικρή αναφορά, δεν θα σας κουράσω πολύ, εξάλλου είναι στη διάθεσή σας, στο site που ήδη έχει αναρτηθεί, όλο το πρόγραμμα σε ενότητες. Θα ήθελα μια μικρή μόνο αναφορά, χωρίς να γίνω κουραστικός, επιγραμματικά, στο τι στοχεύουμε. Σήμερα γυρίζουμε σελίδα. Χτίζουμε το Δήμο των ονείρων μας. Το στίχημα για τον Δήμο του μέλλοντος μας αφορά έναν Δήμο που πρέπει να διοικηθεί σωστά και να προσφέρει συνθήκες ισόρροπης ανάπτυξης, ενδοδημοτικής σύγκλησης, κοινωνικής πολιτιστικής συνεργασίας και ποιότητας ζωής. Αυτό που ζητάμε είναι η εμπιστοσύνη του Ξανθιώτικου λαού. Πιστεύουμε σε ένα Δήμο ανθρώπινο, σε ένα Δήμο αλληλεγγύης, αγωνιζόμαστε για ένα Δήμο οικονομικά αυτάρκη, διαμορφώνουμε μια δημοτική αρχή στην υπηρεσία του πολίτη, οραματιζόμαστε τον Δήμο του 2020 σε βηματισμό με τις σύγχρονες ευρωπαϊκές πόλεις. Για μας, την κοινωνία των δημοτών, την κοινωνία των νέων ανθρώπων που ζητούν ένα Δήμο λειτουργικό και δημιουργικό, τα παραπάνω δεν είναι καθόλου συνθήματα κενά περιεχομένου. Το όραμά μας για το Δήμο του μέλλοντός μας συνοψίζεται στους εξής άξονες. Διαφάνεια στις πράξεις της διοίκησης. Ίσες ευκαιρίες για τους δημότες και τους πολίτες. Οικονομική ανάπτυξη με βιώσιμες και καινοτόμες δράσεις και προπάντων με μετρήσιμους στόχους. Δημιουργία επιχειρηματικών ευκαιριών και απασχόλησης για κάθε ηλικία, σύνδεσή μας με κάθε ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Κοινωνική προστασία των πολιτών, πρόοδος στον πολιτισμό. Εγκαινιάζουμε με την αρχή της νέας δημοτικής θητείας μια περίοδο καθαρών σχέσεων με τους πολίτες. Όλα τα έξοδα του Δήμου σε μηνιαία βάση θα ανακοινώνονται στο διαδίκτυο πέρα από το διάβγεια με ξεκάθαρη εικόνα ροής χρημάτων προς προμηθευτές και παρόχους υπηρεσιών. Ξάνθη έξυπνη πόλη. Έχουμε μείνει πίσω. Βελτιώνουμε τις υπηρεσίες μας προς τους δημότες, παρέχοντας ηλεκτρονική εξυπηρέτηση σε γραφειοκρατικά αλλά καθημερινά ζητήματα με το Δήμο, ηλεκτρονική προβολή του πλούτου της περιοχής, τουριστικών και επιχειρηματικών οδηγών με λειτουργία ολοκληρωμένου πόρτα. Ψηφιοποιούμε τα αρχεία του Δήμου και τις υπηρεσίες μας. Χτίζουμε το Δήμο της Αλληλεγγύης. Ιδρύουμε κοινωνικό ταμείο του Δήμου Ξάνθης με στόχο τη στήριξη των αδυνάτων. Μειώνουμε τα δημοτικά τέλη και για τις μονογονεϊκές και για τις πολύτεκνες και για τις τρίτεκνες οικογένειες. Στηρίζουμε κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Βοηθούμε τις εθελοντικές ομάδες που προσφέρουν στον τόπο μας. Διευκολύνουμε την πρόσβαση των κατοίκων των οικισμών στις διοικητικές υπηρεσίες του Δήμου. Ενεργοποιούμε το θεσμό του συμπαραστάτη του Δημότη. Ο Καλλικράτης, σας θυμίζω, προέβλεπε ένα βασικό κατά την άποψή μας θεσμό, την εκλογή του συμπαραστάτη του Δημότη. Η απερχόμενη Δημοτική Αρχή δεν ήθελε, δεν ήταν στη φιλοσοφία της και με παρελκυστική πολιτική ευτέλισε τις διαδικασίες εκλογής με αποτέλεσμα ο Δήμος μας να μην έχει αυτή τη στιγμή συμπαραστάτη του Δημότη. Εμείς θα επαναφέρουμε τις διαδικασίες και θα φροντίσουμε ώστε να υπάρχει συμπολίτης μας αξιοσέβαστο πρόσωπο από όλους, κοινής αποδοχής, που θα εκλεγεί και θα υπηρετήσει το θεσμό. Ενισχύουμε τον πολιτισμό. Βοηθάμε ντόπια σχήματα και ομάδες ώστε να έχουν το χώρο τους και την προβολή της δουλειάς τους. Τις πολιτιστικές εκδηλώσεις οφείλουμε να τις μετατρέψουμε στην ταυτότητα του Δήμου, να τις αναδιοργανώσουμε και να τις αναδείξουμε. Σε συνδυασμό με τον πλούτο της παλιάς πόλης και του ορεινού όγκου, δημιουργούμε έναν επιπλέον μοχλό ανάπτυξης. Ενεργοποιούμε τους πολυπληθείς πολιτιστικούς συλλόγους του Δήμου μας και τους δίνουμε τη δυνατότητα να γίνουν από κομπάρση των δρόμενων πρωταγωνιστές, αναδεικνύοντας τη δυναμική και τις ιδέες τους. Στηρίζουμε την επιχειρηματικότητα και την μικρομεσαία τοπική επιχείρηση. Δημιουργούμε γραφείο επιχειρηματικότητας και στήριξη στις μικρομεσαίες επιχείρησεις.
Συμμετέχουμε σε εκθέσεις τουρισμού και μεταποίησης ως Δήμος Ξάνθης, παρέχοντας ομπρέλα σε όλες τις τοπικές επιχειρήσεις. Ο Δήμος δεν είναι, κατά τη δικιά μας φιλοσοφία, και δεν πρέπει να γίνει ποτέ επιχειρηματίας. Οφείλει όμως να απλώσει ομπρέλα προστασίας και ανάπτυξης της επιχειρηματικότητας. Στηρίζουμε την νεανική επιχειρηματικότητα και τις δυνατότητες νέων τοπικών προϊόντων. Η ορεινή Ροδόπη, με τις ενδιαφέρουσες αλλά αποσπασματικές εν πολλοίς ευκαιρίες, η παλιά πόλη, άλλα μνημεία της Ξάνθης, η πολυπολιτισμικότητα της περιοχής μας, ο θρησκευτικός τουρισμός μπορούν να συνδιαμορφώσουν και το επιχειρηματικό πλαίσιο εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Με διαδημοτικές μορφές συνεργασίας δημιουργούμε ένα brand name με πανελλήνια και διεθνή ακτινοβολία. Παρέχουμε κίνητρα στο επιχειρήν με έμφαση στην επιχειρηματικότητα που θα αναπτυχθεί στον ορεινό όγκο, στα Κυμέρια, στο Εύμηρο. Στόχος μας πάντα ήταν απαρέκκλητα η ισόρροπη ανάπτυξη του Δήμου. Τα χρήματα του Δημότη πιάνουν τόπο, επενδύονται σωστά με σεβασμό στο περιβάλλον. Καθοδηγούμε τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου με στόχο τη σύνταξη οδηγών καλής εκτέλεσης των εκπονούμενων έργων, την διασφάλιση της ποιότητάς τους, την προστασία του μικροκλίματος των περιοχών στις οποίες αυτά εκτελούνται. Στόχος μας να αξιοποιηθούν οι όποιες δυνατότητες εκτέλεσης έργων και να ενισχυθούν κυρίως οι παραμελημένες περιοχές του Δήμου. Τα δημοτικά έργα. Αυτά θα εξυπηρετούν πλέον τις πραγματικές ανάγκες της κοινωνίας και δεν θα είναι ευκαιριακά και θα υπάγονται ή υπαγορεύονται από πελατειακές σχέσεις. Η εξυπηρέτηση της ανάπτυξης σε τοπικό επίπεδο επιβάλλει τον καθορισμό των μακροπρόθεσμων στόχων και την επιλογή των πολιτικών υλοποίησης, η οποία βασίζεται σε επιστημονικά κριτήρια, στη διεθνή εμπειρία και γίνεται με συμμετοχικές διαδικασίες. Εκπονούμε ένα νέο στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης για το Δήμο της Ξάνθης, την ταυτότητα του Δήμου, αξιοποιώντας όλους τους προσφερόμενους πόρους από κάθε πηγή. Εθνική πόρη, δημοτικά τέλη, σύμφωνο εταιρικής σχέσης. Αυτό δηλαδή που ακολουθεί το ΕΣΠΑ. Ως αποτέλεσμα, τα έργα που θα υλοποιεί ο Δήμος παύουν να χαρακτηρίζονται από αποσπασματικότητα και εντάσσονται σε ένα σαφές και αντικειμενικά καθορισμένο πλαίσιο με στόχο την βελτίωση της ανταγωνιστικότητας του Δήμου. Δεν γκρεμίζουμε τις υφιστάμενες δομές. Τις διατηρούμε, τις βελτιώνουμε, δημιουργούμε νέες. Δεν αποδομούμε ό,τι καλό έγινε. Χτίζουμε πάνω σε αυτό και οικοδομούμε το Δήμο του μέλλοντός μας, έτσι όπως όλοι τον ονειρευόμαστε. Το πρόγραμμά μας έχει 3 φάσεις. Είναι ένα τριπλό χρονικά πρόγραμμα για τις ανάγκες της πόλης και των δημοτών, με έμφαση στις περιοχές του τέως Δήμου Σταυρούπολης, στα Κυμέρια, στο Εύμηρο. Υπάρχει πρόγραμμα 150 πρώτων ημερών για αντιμετώπιση της καθημερινότητας. Υπάρχει ένα πρόγραμμα πρώτης πενταετίας, που θα είναι ένα πρόγραμμα στρατηγικής ανάπτυξης του Δήμου, και υπάρχει και ένα πρόγραμμα το οποίο θα ξέρουμε πού θα πάει η πόλη τα επόμενα 15-20 χρόνια. Στόχος μας, να μην χαθεί ούτε 1 ευρώ από προγράμματα ευρωπαϊκών χρηματοδοτήσεων. Αυτό που μένει να γίνει είναι να ολοκληρωθεί το πρόγραμμά μας, το οποίο πρόγραμμα έχει περάσει από εσωτερική διαβούλευση. Όλοι αυτοί που είναι υποψήφοι, που συναπαρτίζουν τον συνδυασμό μας, την κοινωνία των δημοτών, είναι αυτοί οι οποίοι έχουν επεξεργαστεί το πρόγραμμα. Είναι αυτοί που σε εσωτερική διαβούλευση είπαν τις ιδέες τους, κυρίως οι νέοι άνθρωποι, ακούστηκαν αυτές οι ιδέες με δημοκρατικότερο τρόπο και πλέον από εβδομάδα θα είναι έτοιμο να βγει στον αέρα και στην κρίση των δημοτών μας. Φίλες και φίλοι, η περίοδος των κλειστών δημοτικών παρατάξεων με οριοθετημένες κομματικές αποχρώσεις, με χρήσματα των υποψηφίων δημάρχων από πολιτικά κόμματα, με επιλογές προσώπων για την διοίκηση μέσα από κλειστό κλαμπ ανθρώπων με κομματικές διαδρομές, έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Η κοινωνία, οι συνδημότες μας, κουράστηκαν, απογοητεύτηκαν να βλέπουν συνεχώς τα ίδια πρόσωπα, να ασκούν διοίκηση και να έχουν τις ίδιες λογικές και την ίδια φιλοσοφία διαχείρισης. Θύλακες σκανδάλων, ευνοιοκρατία, οι ημέτεροι που τόσα χρόνια έμπαιναν από το παράθυρο στο Δήμο, τα δικά μας παιδιά και τα αποπέδια, δημιούργησαν ένα Δήμο τσιφλίκι με πολλά φέουδα και φεουδάρχες
και έναν κύκλο μικρών ή μεγάλων εξυπηρετήσεων προς συγκεκριμένες ομάδες. Αν σε αυτό προσθέσουμε και την παρημιώδη πια αδράνεια για την αντιμετώπιση των οξυμένων προβλημάτων της καθημερινότητας, έχουμε μια σαφή εικόνα ενός Δήμου αποστηρωμένου, ξένου προς την πλειοψηφία των θέλων συνδημοτών μας. Ο κύκλος των χαμένων ευκαιριών για τον Δήμο μας τελείωσε. Αναξιοποίητη δημοτική περιουσία, έλλειψη πολιτικής βούλησης για προγράμματα με σύμπραξη δημόσιου ιδιωτικού τομέα, αποσπασματικά έργα χωρίς προοπτική, χωρίς στρατηγική, χωρίς ανταποδοτικότητα. Καμιά διάθεση εξορθολογισμού των δαπανών. Εγωισμοί στις προτάσεις που καταθέταμε επί χρόνια. Επειδή τις καταθέταμε εμείς, δεν ήταν καλές οι προτάσεις. Η Δημοτική Αρχή που απέρχεται κλείνει οριστικά αυτόν τον κύκλο. Τα πράγματα άλλαξαν. Οι συνθήκες άλλαξαν. Το απλωμένο χέρι προς την πολιτεία, που είχαν όλοι οι Δήμοι, όχι μόνο ο δικός μας, δίκινε πέτη, μένει μετέωρο πια. Δεν είδαν, δεν προέβλεψαν, αλλιώς είχαν συνηθίσει, όπως θέλετε πείτε το. Ένας σύγχρονος Δήμος πρέπει πια να βρίσκει χρήματα και πόρους, να αξιοποιεί κάθε ευκαιρία, να προσφέρει ομπρέλα προστασία στο επιχειρήν και κυρίως στην νεανική επιχειρηματικότητα, να συμβάλλει ουσιαστικά στην καταπολέμηση της μάστιγας της ανεργίας και ιδίως της ανεργίας των νέων και να απλώνει δίχτυ κοινωνικής αλληλεγγύης και προστασίας προς τα όλο ένα και διευρυνόμενα κοινωνικά στρώματα που έχουν ανάγκη στήριξης. Το είπα και πριν, το λέω και τώρα. Δεν ερχόμαστε να γκρεμίσουμε, δεν ερχόμαστε να εκδικηθούμε, δεν ερχόμαστε να γίνουμε χαλίφιδες στη θέση του χαλίφη. Δεν ερχόμαστε να αποδομήσουμε, δεν ερχόμαστε να μειώσουμε. Ερχόμαστε να φέρουμε πνοή ανανέωσης, να καταθέσουμε και να υλοποιήσουμε τις δικές μας ιδέες, να εφαρμόσουμε τη δική μας φιλοσοφία, να αναπτύξουμε ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης για το Δήμο μας. Η Ξάνθη, οι οικισμοί της Σταυρούπολης, το Εύμυρο, τα Κυμέρια έχουν μείνει πάρα πολύ πίσω. Μια ματιά στους γειτονικούς Δήμους, όλοι ταξιδεύουμε, Καβάλα, Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη, θα μας προξενήσει θλίψη για το γεγονός ότι εμείς χάσαμε πολλά χρόνια. Ή εμείς μείναμε στάσιμοι ή οι άλλοι προχώρησαν με πιο γοργούς ρυθμούς. Και είναι οφθαλμοφανής η διαφορά. Η επόμενη μέρα μας βρίσκει πια έτοιμους, με σχέδιο άμεσης αντιμετώπισης των προβλημάτων της καθημερινότητας, με πρόγραμμα ρεαλιστικό και εφαρμόσιμο για τη μεταετία της δημοτικής μας θητείας, με όραμα και στρατηγική για το Δήμο της επόμενης 20ετίας. Πρέπει να κινηθούμε γοργά. Να κινήσουμε τα πράγματα από την στασιμότητα και τη λογική της απλής διαχείρισης. Και αυτό ακριβώς σκοπεύουμε να κάνουμε. Χωρίς εγωισμούς, χωρίς αποκλεισμούς, επιδιώκοντας ευρύτερες συνενέσεις μέσα στο καινούργιο Δημοτικό Συμβούλιο. Φίλες και φίλοι, προσωπικά είμαι πάρα πολύ περήφανος για την αντιπροσωπευτικότητα της ανθρωπογεωγραφίας της δημοτικής μας παράταξης, για τον συνδυασμό μας. Δώσαμε πολύ μεγάλη σημασία στον πλουραλισμό των ιδεών, στη συμμετοχή και ανάδειξη της νέας γενιάς, στο πάντρεμα της εμπειρίας με τη φρεσκάδα της νιώτης. Το πρόγραμμά μας, χωρισμένο σε ενότητες με δημοκρατικό τρόπο, όπως σας είπα και πριν, μπήκε σε διαβούλευση και θα τεθεί στην κρίση των δημοτών μας το αμέσως επόμενο διάστημα. Ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό και υλοποιήσιμο πάνω απ' όλα. Όχι φανφάρες προεκλογικές, όχι πολλά θα. Υλοποιήσιμο, στο οποίο συνέβαλαν κυρίως οι νέοι άνθρωποι με τις ιδέες τους, με τη φρεσκάδα τους, με την άλλη οπτική που χρειάζεται τώρα παραποτέ ο Δήμος μας. Σήμερα ξεκινάμε από εδώ και επίσημα το προεκλογικό μας αγώνα. Έναν αγώνα έντιμο, καθαρό, χωρίς δεσμεύσεις και κυδαιμονίες, χωρίς εξαρτήσεις, χωρίς μεγαλόστομες υποσχέσεις. Την δυναμική που έχει αναπτυχθεί στην κοινωνία πρέπει και οφείλουμε να την μετωσιώσουμε σε ένα καθαρά πλειοψηφικό ρεύμα και σε μια άνετη νίκη. Δεν εφησυχάζουμε. Γνωρίζουμε πολύ καλά πόσο λυσαλέα παλεύει το σύστημα που τόσα χρόνια καταδυναστεύει το Δήμο. Με νύχια και με δόντια θα προσπαθήσουν να κρατήσουν το μαγαζί όπως χαρακτηριστικά το αποκαλούν. Έτσι το βλέπουν το Δήμο, σαν μαγαζί. Γιατί έτσι έβλεπαν και έτσι εξακολουθούν να βλέπουν το Δήμο. Γιατί έτσι εξακολουθούν να τον βλέπουν και οι παραφιάδες της απερχόμενης Δημοτικής Αρχής. Σαν γωνιακό μαγαζί που κάποιοι, εμείς δηλαδή, προσπαθούμε να το στοπάρουμε.
Δεν θα μπούμε σε λογικές στήρων αντιπαραθέσεων και όξυνσης του προεκλογικού κλίματος. Προειδοποιούμε όμως τους πάντες ότι δεν θα ανεχτούμε ούτε περιπτώσεις εκβιαστικών τυλιγμάτων, ούτε εμπόριο ψεύτικων ελπίδων για δουλειά και ανήθικα χτυπήματα κάτω από τη μέση, που πολλοί από εσάς γίνετε και μάρτυρες κάθε μέρα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μερίδα των μέσων μαζικής ενημέρωσης, για να είμαι ακριβής και δίκαιος. Ζούμε σε εποχές πρωτόγνωρης οικονομικής εξαθλίωσης και μιζέριας σαν τόπος. Κανένας και τίποτα δεν μπορεί να ανακόψει την επιθυμία, τη βούληση, τις ελπίδες του κόσμου για άπλετο φως, μια νέα αρχή ανάκαμψης για ισοπολιτεία, κοινωνική σύγκληση, φυγή προς τον πάνω. Το μήνυμα της αλλαγής από σήμερα και μέχρι τις 18 Μαΐου που είναι οι εκλογές θα πρέπει να φτάσει παντού. Σε κάθε γωνία του Δήμου, σε κάθε σπίτι. Εγώ να ευχηθώ καλό και έντιμο αγώνα να έχουμε με την νίκη